και την Χριστίνα Φιλή, η οποία είναι η νυν πρωταθλήτρια. Και πήγε εκεί και τις βασάνισαν. Το βασάνισαν δηλαδή και έπαιξε και πινκ-πονγκ αυτός. Σε παραδέλεω άλλα, τρομερό βίντεο και τις ευχαριστούμε πάρα πολύ και τις δύο. Αθλητικός Σύλλογος Πέρα. Οι ρίζες του έρχονται από το 1923 στην Κωνσταντινούπολη. Κάτι όμως η διαρροή του ελληνικού στοιχείου από την πόλη μετά τις διώκεις των τουρκικών αρχών ατώνησαν τη δραστηριότητα του συλλόγου. Επανειδρύθηκε στην Αθήνα, στον Πειραιά, στη Θεσσαλονίκη το 1973 και από τότε ανέπτυξε έντονη αθλητική δραστηριότητα. Μια πρώην λοιπόν πρωταθλήτρια του πινκ-πονγκ, η Ιωάννα Παπαδημητρίου. Γεια σου. Γιατί πρώην? Δεν θα ξαναγίνεις, φαντάζομαι. Εννοείται. Έτσι δεν είναι. Τρέμουν όλοι, δεν κατέβηκα στο πρωτάθλημα μόλις μαθευτεί. Έτσι δεν είναι, Χριστίνα? Εγώ θα είμαι η πρώτη που δεν θα κατέβω πάντα. Κατάλαβες. Και μια νυν λοιπόν, η Χριστίνα Φίλη. Πιστεύω πάντως ότι αν έρχομαι έτσι μια ώρα την ημέρα να σας προπονώ, θα πάτε καλύτερα ή θα ξεχάσετε ό,τι ξέρετε. Ναι, μάλλον το δεύτερο. Μάλλον το δεύτερο. Ευχαριστώ που μου δίνεις θάρρος. Έχεις φτάσει και στο υψηλότερο επίπεδο στην Ελλάδα. Τι άλλο υπάρχει για σένα να κάνεις? Πρωταθλήτρια, νούμερο 1 στην κατάταξη. Να διατηρήσω την πρωτιά μου. Αυτός είναι ο στόχος μου. Η φίλη σου τώρα, η Ιωάννα Παπαδημητρίου, που επανέρχεται στον χώρο του πινκ-πονγκ. Την περιμένουμε πώς και πώς. Βέβαια, η Ιωάννα τώρα top modeling, έτσι. Ναι, top. Αλλά επιστροφή τώρα. Τι? Στα παλιά, έτσι, πρωταθλήτρια στις Κορασίδες για 3 χρονιές. Ναι, επιστροφή, γιατί όχι. Πώς τα βλέπεις όλα τα πράγματα? Ωραία. Ωραία. Καλύτερα από τότε. Εγώ παίζω χωρίς άγχος, οπότε ξέρεις, δεν έχω ούτε να διατηρήσω κανένα τίτλο, ούτε καμιά πρωτιά. Το άγχος για την Χριστίνα. Ναι, είναι το άθλημα για όλους, για όλες τις ηλικίες. Για όλα τα επίπεδα. Ναι. Το βλέπω από μένα που διατηρούν ακόμα στην πινκ-πονγκ σε άθλια κατάσταση. Υπάρχει να παίξω και 20 χρόνια. Να, είδες, σαν το ποδήλατο, δεν ξεχνιέται. Αρχίσει να τρέμει και ο πρωταθλητής Ελλάδος τώρα. Δεν έχεις ελπίδες? Ξανά το ίδιο. Εγώ πάντως κάτι έμαθα από εσάς, να ξέρετε, να είστε σίγουρες. Αυτός ήταν ο σκοπός μας λοιπόν. Πάμε να σας δείξω κι εγώ όμως κάτι τώρα. Να σας δείξω κι εγώ όμως τώρα κάτι. Μυστικά στους 4 τροχούς. Πάμε να τα πούμε και λίγο οδηγώντας. Έτσι να χαλαρώσουμε και λίγο από την προπόνηση, έτσι. Να πάρουμε και λίγο αέρα. Ωραία, πάμε. Στον άλλο χώρο που έκανες καριέρα, ήσουν σε καριέρα πρωταθλητισμού όμως, έτσι. Ναι, σωστό. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Οπότε το έχεις κατά κάποιο τρόπο. Κοίτα, εμένα μου αρέσει να βάζω στόχους γενικά σε οτιδήποτε κάνω και να το κάνω σωστά και μεθοδικά κτλ. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, ζηλεύω τη Χριστίνα, παρόλο που αυτή λέει ότι είναι πολύ κουραστικό, να έπαιζα μόνο πινκ-πονγκ. Ξέρεις, θα μου άρεσε πάρα, το βρίσκω τόσο... Τρελαίνομαι μόνο που το σκέφτομαι, να έκανα μόνο προπόνηση. Όταν ξεκινούσες, γιατί δεν έπαιρνες ένα άθλημα που ήξερες ότι δεν μπορούσε να σου φέρει περισσότερες απολαύες? Καλύτερες οικονομικές συνθήκες. Διότι προφανώς, καταρχάς με το που ακούμπησα τη ραγέτα εγώ στο δεξί μου χέρι, τελείωσα κιόλας. Δεν έκανα τίποτε άλλο στη ζωή μου παρά αυτό. Γιατί το έκανα τόσο καλά και προφανώς είχα τόσο κλείσει σε αυτό που δεν δοκίμασαν καν οι γονείς μου να με... Άρα δεν ήμουν και ουσιαστικά κάτι. Δεν ξεκίνησες και να το δεις σαν επάγγελμα. Ξεκίνησες σαν ερασιτεχνικό αθλητισμό. Τώρα της βγήκε. Να σου πω κάτι, μπορεί σαν χρήματα στην Ελλάδα να μην είναι τόσο ικανοποιητικά όσο θα έπρεπε, αλλά έχω κερδίσει πολλά άλλα πράγματα από αυτό το συγκεκριμένο άθλημα. Έχεις άλλα κέρδη από το άθλημα της επιτραπεζής αντισφαίρησης. Εσένα τώρα, Ιωάννα, θα συνεχίσεις, τι θα κάνεις? Η Χριστίνα είπε, στόχος της είναι να είναι το νούμερο 1 στην Ελλάδα. Κοίτα, εσύ στο πινκ-πονγκ.
Εγώ δεν μπορώ να ζήσω χωρίς πινκ-πονγκ. Δεν μπορείς. Όχι, όχι. Είναι ο ψυχίατρός μου. Ξέρεις, αν δεν παίζω πινκ-πονγκ. Λειτουργεί, κάνει και αυτό. Ναι, αν δεν παίξω πινκ-πονγκ, χάνει τις ισορροπίες μου. Λοιπόν, Έτοιμες. κάπου εδώ ολοκληρώσαμε. Ήρθε το τέλος. Χριστίνα φίλη, Όλγα Γεωργοπούλου που μας βοήθησε σε αυτό το μαραθώνιο του πινκ-πονγκ, έτσι. Πολύ μαραθώνιος. Και η Ιωάννα βέβαια Παπαδημητρίου. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς. Τώρα ξέρετε, σκέφτηκα ότι τώρα ευκαιρία είναι με την Όλγα, μια και βγήκαμε και συγγενείς τώρα. Θα μου κάνει προπόνηση και ετοιμαστείτε σε κανένα 2 εβδομάδες, 3. 2-3 σας εβδομάδες περιμένει. τόσο απλά χρειάζεται. Δηλαδή και σε τόσα χρόνια παίζει. Σε 2 εβδομάδες. με τόσα χρόνια. Δεν έχω καταλάβει, σε 2 εβδομάδες. Έτσι. Έλα, μην κλαις. Τι να κλάψω. Τι. Έλα, μην κλαις. Πάρε και εσύ μια πλάκια. Με βραβεύετε. Ναι, μην κλαις, γιατί Ευχαριστώ πολύ. είδα που έκλαψες λίγο. Ήμουνα είδες και τα μεγάλος κλίκαλα. αθλητής παλιά, γι' αυτό Ναι, ξέρετε, είδες. το εκτιμώ πάρα πολύ. Το εκτιμώ Τώρα πάρα κλαις από πολύ. συγκίνηση. Our love is like gravity. It's gravity, baby. Take control and show me how it feels to go from heaven up to ecstasy. Sento ogni battito del tuo cuore stringere i miei sensi immobili. It's more than just a fantasy come true. I feel your love rising from deep inside me. Ναι, και τρικάβαλο κυρία Παπαδημητρίου και χωρίς ζωνούλα στο αυτοκίνητο. Εν πάση περιπτώσει, Έχει γάρι που είναι ο Σάλτας και του ξέρει όλους την τροχιά. Ευχαριστούμε πολύ, ωραία συνέντευξη, να είστε καλά. Και στο επανειδήν, ώρα για να απογειωθούμε. Red Bull, πολύ ωραίο event πριν από λίγες ημέρες στο Παλαιό Φάληρο και κυρίως στο Τατόι, αεροπλάνα, χαμός, επιδείξεις, για δείτε. Ο Αττικός ουρανός δονείται από την τουρμπίνα του ιστορικού αεριοθούμενου αεροσκάφους Alpha Jet της ομάδας Flying Bulls της Red Bull, στην πρώτη επίδειξη της παθιασμένης δρεψοκίνδυνης ομάδας στην παραλία Παλαιού Φαλήρου. Και φέτος η Red Bull διοργάνωσε στη χώρα μας ένα σοου αντάξιο των προσδοκιών το τριήμερο 27 έως 29 Σεπτεμβρίου στο Παλαιό Φάληρο και κυρίως στο στρατιωτικό αεροδρόμιο Τατοίου στο πλαίσιο της διοργάνωσης Athens Flying Week. Η ομάδα των ακροβατών του αέρα της Red Bull με πιλότο τον Philipp Heidbauer προσέσχει